Μισό λεπτό, έχουμε το live stream ένα θέμα, μισό λεπτό. Να μπορώ να δω ότι βγαίνομαι. Ναι, εντάξει, τώρα μου βγάζει, μισό μου βγάζει, ναι, βγαίνω. Λέω ότι αυτό μήπως έγινε κάτι, αλλά... Όχι, βγαίνω, να βγω και στο Zoom όμως, οκ. Μισό λεπτό να βγούμε και στο Zoom. Να βγω και στο Zoom για να μπορούν να το παρακολουθήσουν ζωντανά. Recording in progress. Οκ, ναι, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Να σας καλωσορίσουμε στο Δημαρχείο της Κεσαριανής και τους εκπροσώπους του τύπου και βεβαίως τους εκπροσώπους των μαζικών φορέων της πόλης για την σημερινή συνέντευξη τύπου που θα παραχωρήσει ο Δήμαρχος της Κεσαριανής, Ηλίας Σταμέλος. Θα έχουμε πρώτα μία εισηγητική τοποθέτηση από τον ίδιο και αμέσως μετά θα απαντήσει και στις ερωτήσεις που θα υπάρξουν. Να δώσω αμέσως το λόγο στο Δήμαρχο της Κεσαριανής. Δήμαρχε. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή συνέντευξη τύπου. Να ξέρετε ότι είμαστε ανοιχτοί στον τύπο για ενημέρωση και για οτιδήποτε θέλετε για τη μεταξύ μας επικοινωνία. Την περίοδο αυτή χαρακτηρίζεται από σημαντικά γεγονότα που επηρεάζουν τη ζωή των λαϊκών στρωμάτων. Συνεχίζεται με ένταση η αντιλαϊκή επίθεση, η ακρίβεια που τσακίζει το λαϊκό εισόδημα. Η προώθηση των ιδιωτικών πανεπιστημίων και απαξίωση του δημόσιου πανεπιστημίου, η ιδιωτικοποίηση παραπέρα της υγείας με την επιπληρωμή ιατρικές πράξεις το απόγευμα, με την όλο και μεγαλύτερη εμπλοκή της χώρας μας στους ιμπεριαλιστικούς πολέμους και ανταγωνισμούς. Ταυτόχρονα βέβαια με αυτό έχουμε την ανάπτυξη σημαντικών αγώνων της εργατικής τάξης, της αγροτιάς, της νεολαίας, των υγειονομικών, των εργατών της Λάρκο και άλλων κλάδων. Σας είναι ήδη γνωστό ότι ο Δήμος Κεσαριανής παίρνει μια μεγάλη πρωτοβουλία για τα μεγάλα και σοβαρά προβλήματα που απασχολούν όλους τους Δήμους και τον δικό μας ιδιαίτερα. Το σύνθημά μας είναι «Η πόλη έχει φωνή, βγαίνουμε στον δρόμο για τα δίκαια αιτήματά μας». Προχωράμε το Σάββατο 30 Μάρτη στις 12 το μεσημέρι σε κινητοποίηση, πορεία στην Εθνική Αντιστάσεως από το πάνω κομμάτι της Κεσαριανής στα συνεργεία του Δήμου, στο κάτω κομμάτι στην Εκκλησία του Αγίου Νικολάου στον Αύλιο Χώρο. Εκεί θα είναι η κατάληξη και η ομιλία η δική μου. Δηλώνουμε σαν Δημοτική Αρχή της Κεσαριανής ότι αρνούμαστε να γίνουμε το μακρύ χέρι της κυβερνητικής πολιτικής και να βάλουμε περισσότερα χαράτσια στο λαό. Αρνούμαστε να συγκαλύψουμε την τραγική κατάσταση που επικρατεί και τα προβλήματα που αθροίζονται χρόνο με το χρόνο με ευθύνη της κυβέρνησης και της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής.
Τα σοβαρά αυτά προβλήματα πηγάζουν από την πολιτική της σημερινής και των προηγούμενων κυβερνήσεων και ακουμπάνε με ένταση κάθε πτυχή της ζωής και των δικαιωμάτων του λαού της πόλης μας. Η κατευθύνση όλων των κυβερνήσεων διαχρονικά είναι η αύξηση της τοπικής φορολογίας και η ανταποδοτικότητα για να αντικαταστήσουν την κρατική χρηματοδότηση που βρίσκεται σε εξευτελιστικά επίπεδα. Είναι η εμπορευματοποίηση κάθε παροχής προς το δημότη. Είναι το ξεπούλημα και η ιδιωτικοποίηση λαϊκής περιουσίας. Είναι η επικράτηση της φτηνής προσωρινής εργασίας σε όλες τις δημοτικές δομές και υπηρεσίες. Σε αυτή την κατεύθυνση κινείται η με νόμο υποχρέωση των οικονομικών υπηρεσιών των Δήμων να προχωρούν σε δεσμεύσεις λογαριασμών και κατασχέσεις για πάνω από 50 ευρώ χρέος προς το Δήμο, ακόμα και σε πληστηριασμούς κατοικιών, για οφειλές πάνω από 500 ευρώ. Δεν έχουμε καμιά αυταπάτη για το ποιους βάζει στο στόχαστρο αυτό το κυνηγητό. Στο Δήμο μας, το Δεκέμβριο του 2023, σε σύνολο 620 περίπου κατασχέσεων από 500 ευρώ και πάνω, το 60% αφορούν οφειλή ως 1.000 ευρώ. Το 95% αθροισμένο με το 60% οφειλές ως 10.000 ευρώ και μόνο το 1,5% πρόκειται για ποσά μεγαλύτερα των 50.000 ευρώ. Το πρώτο μεγάλο ζήτημα είναι η οικονομική. Κυρία Φεντανίδου, το πρώτο μεγάλο ζήτημα είναι η οικονομική κατάσταση των Δήμων και η κρατική χρηματοδότηση. Οι κεντρικοί αυτοτελείς πόροι που αποτελούν τη βασική πηγή κρατικής χρηματοδότησης δεν συμβαδίζουν ούτε ακόμα με τις προβλέψεις του νόμου 3852 του 2010, του γνωστού ως Καλλικράτη. Κατ' εκτίμηση, από τα κρατικά έσοδα που εισπράττονται για αυτό το σκοπό στην τοπική διοίκηση θα πρέπει να δίνονται κάθε χρόνο περίπου 8,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Ανταυτού δίνονται περίπου 2,2 δις, ένα ποσό που καθορίστηκε λίγο πολύ το 2013 μέσα στην κρίση αυθαίρετα ως το ελάχιστο ποσό λειτουργίας των ΟΤΑ και από τότε δεν έχει αλλάξει. Ό,τι δόθηκε τα προηγούμενα χρόνια για να καλυφθούν όπως οι επιπτώσεις της πανδημίας και οι τεράστιες αυξήσεις σε ρεύμα και καύσιμα και λοιπά αγαθά αφορούσαν έκτακτες επιχορηγήσεις που δεν έχουν μόνιμο χαρακτήρα. Για το 2024 καμιά αύξηση της κρατικής χρηματοδότησης δεν έχει στην ουσία έρθει στο Δήμο το δικό μας και δεν έχει εξαγγελθεί. Την ίδια στιγμή που δεν αποδίδονται και αυτά ακόμα που προβλέπονται από τους νόμους, δίνονται καινούργιες αρμοδιότητες χωρίς τους αντίστοιχους πόρους. Παραδείγματος χάρη, περίθαλψη των ζώων, ακόμη περισσότερες ευθύνες στην πολιτική προστασία, πλήθος κοινωνικών δομών και άλλα. Στο Δήμο της Κεσαριανής δίνονται ετήσια περίπου 3.200.000 ευρώ από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους, όταν μόνο το κόστος μισθοδοσίας ξεπερνά πια τα 6,5 εκατομμύρια και ενώ θα έπρεπε να δίνονται από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους πάνω από 10 εκατομμύρια ευρώ. Αυτοί που καλύπτουν όπως καταλαβαίνετε τη διαφορά είναι οι δημότες που μέσω της τοπικής φορολογίας καλούνται να συμβάλλουν με ποσό πάνω από 4,5 εκατομμύρια ευρώ. Μόνο για το κόστος της αποκομιδής των απορριμμάτων της κατ' επίφαση ανακύκλωσης πληρώθηκαν στον ΕΣΔΝΑ για το 2023 634.428 ευρώ, αποτυπώντας μια αύξηση πάνω από 26% μέσα σε 5 χρόνια. Το 2018 πληρώθηκαν 501.900 ευρώ. Την ίδια ώρα επιβάλλεται το απαράδεκτο χαράτσι που ονομάζεται τέλος ταφής, που είναι στην ουσία ένα περιβαλλοντολογικό πρόστιμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, φτιαχμένο για να ταΐσει ακόμα περισσότερο τα μονοπόλια που λιμένονται τον τομέα της πράσινης δίθεν διαχείρισης των απορριμμάτων. Μόνο για το 2024 καλείται ο Δήμος μας να αποδώσει περίπου 200.000 ευρώ για το τέλος, εκτοξεύοντας το κόστος αποκομιδής σε πάνω από το 55% αυτού που πλήρωνε πριν από 5 χρόνια. Ενώ αυτό αναμένεται να αυξάνεται προοδευτικά από 20 ευρώ τον τόνο το 2021 στα 55.000 ευρώ τον τόνο το 2027. Καταλαβαίνετε τι θα σημαίνει αυτό για τη λαϊκά νοικοκυριά. Είπατε από 20 ευρώ τον τόνο το 2021 στα 55 ευρώ τον τόνο το 2027. Ναι, μπορεί εγώ να το είπα κατά λάθος.
Εμείς απέναντι σε αυτό το προδιαγεγραμμένο στραγγαλισμό αρνούμαστε να αυξήσουμε την τοπική φορολογία στα λαϊκά στρώματα και δεν πρόκειται να κάνουμε αυξήσεις στα δημοτικά τέλη που βαραίνουν τις λαϊκές κατοικίες της πόλης. Προχωράμε ωστόσο σε αυξήσεις των κατηγοριών που αφορούν σούπερ μάρκετ, τράπεζες, μεγάλες επιχειρήσεις που κερδοσκόπησαν στην πλάτη του λαού το προηγούμενο διάστημα και οφείλουν να συμβάλλουν περισσότερο. Αντίθετα, προχωράμε σε μια σειρά μέτρα, όπως η κατάργηση των τροφίων από τη νέα σχολική χρονιά, τελείως η κατάργηση, γιατί υπήρχε κατάργηση έτσι και αλλιώς σε μεγάλο βαθμό που είχαμε κάνει την προηγούμενη θητεία μας, η μείωση των τελών σε κατηγορίες επαγγελματιών της πόλης για χρήση κοινόχρηστων χώρων. Επιπλέον εμπόδιο στην προσπάθειά μας να ανακουφίσουμε τα οικονομικά τους δημότες μας και να προσφέρουν περισσότερα από όσα δικαιούται είναι το γεγονός ότι ο Δήμος μας είναι στη δυσάρεστη θέση να βρίσκεται αντιμέτωπος και με ένα δυσθεώρατο για το μέγεθος του χρέους που οφείλεται ανάμεσα στα άλλα και στη διαχείριση της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, εκλεκτής του πολιτικού κατεστημένου που φεύγοντας άφησε χρέη και οφειλές που πρέπει να αποδοθούν από εμάς στο ύψος του 1.950.000 ευρώ. Να θυμίσουμε εδώ ότι εμείς όταν το 2019 τέλος Αυγούστου φύγαμε από την Δημοτική Αρχή, είχαμε αφήσει 1 εκατομμύριο ευρώ σε μετρητά και τα τρέχοντα χρέη που έχουν οι Δήμοι στην κυκλοφορία τους. Το 2019. Το 2019. Τα λέω τα νούμερα, εντάξει, να με διορθώνετε, ευχαριστώ πολύ. Άλλο ένα μεγάλο ζήτημα αφορά τους εργαζόμενους. Είναι η έλλειψή τους από όλες τις υπηρεσίες. Καθαριότητα, το πράσινο, τα τεχνικά συνεργεία, την τεχνική υπηρεσία, τις κοινωνικές δομές και αλλού. Μέχρι και διοικητικό προσωπικό έχουμε έλλειψη. Ακόμα και με τα δεδομένα του παλιού οργανισμού του Δήμου μας, που δεν λάβανε υπόψη το πλήθος νέων αρμοδιοτήτων που έχουμε, αναμένεται ότι ως το 2017 πάνω από 170, σήμερα είναι γύρω σε 150, θα έχουμε οργανικά κενά. Όταν για να λειτουργήσει ο Δήμος χρειάζεται τουλάχιστον 400 εργαζόμενους και παραδείγματος χάρη τον επόμενο χρόνο θα φύγουν σε σύνταξη 25 εργαζόμενοι και η αναπλήρωση που γίνεται με το ένας φεύγει, ένας προσλαμβάνεται, γίνεται με ρυθμούς χελώνας. Και λέω ρυθμούς χελώνας γιατί ακόμα πριν 3-4 χρόνια εργαζόμενοι δεν έχει ξεκινήσει καν η διαδικασία του διαγωνισμού για να αναπληρωθούν. Ένα μέρος τους καλύπτεται από αυτά τα κενά από έκτακτους συμβασιούχους, εργαζόμενους και από το πρόγραμμα των ΛΑΕΚ που λέμε τα παλιά, των 55-67, το προσυνταξιοδοτικό, που χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε, θα είχαμε βάλει λουκέτο. Η κυβέρνηση αντί να καλύψει τα κενά σε προσωπικό ψήφισε νόμο με τον οποίο υποχρεώνει τις δημοτικές αρχές με ποινή αν κάνουμε έφεση σε θετικές δικαστικές αποφάσεις. Ζητάμε εδώ και τώρα τη μονιμοποίηση όλων των εργαζόμενων στο Δήμο μας, γιατί καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Οι επιπτώσεις των ελλείψεων είναι φανερές στην καθαριότητα της πόλης, στο πράσινο που έχουμε αυθονία, την αποκατάσταση βλαβών, καθημερινά δηλαδή φαινόμενα, τις μελέτες για νέα έργα. Όλοι μας μπορούμε να αντιληφθούμε αυτές τις ελλείψεις και αυτοί που το αντιλαμβάνονται πιο καλά είναι οι κάτοικοι της πόλης που τα ζουν καθημερινά. Η Δημοτική Αρχή της Κεσαριανής έχει διαλέξει πλευρά. Είμαστε με τους πολλούς και τα συμφέροντά τους. Γι' αυτό και διεκδικούμε να δοθούν εδώ και τώρα ολόκληρη η ετήσια χρηματοδότηση που αναλογεί στο Δήμο Κεσαριανής, να καταργηθεί το τέλος ταφής απορριμμάτων. Διαγραφή των χρεών των σχολικών επιτροπών σε ΕΙΔΑΠ-ΔΕΗ, δωρεάν τα τιμολόγια για τις ενεργειακές ανάγκες των σχολείων. Είχαμε πρόσφατα και το περιστατικό που πήγαν να διακόψουν στο 3ο Δημοτικό Σχολείο την ηλεκτροδότηση. Να καταργηθεί ο νόμος Βορίδη, μονιμοποίηση όλων των ελαστικά εργαζόμενων, πρόσληψη μονίμων υπαλλήλων στο Δήμο μας σύμφωνα με τις ανάγκες κάθε υπηρεσίας και με την αντίστοιχη κρατική χρηματοδότηση. Διεκδικούμε επαναλειτουργία του Κέντρου Υγείας Κεσαριανής, σχεδιασμός για την ίδρυση κέντρου πρόληψης από τις εξαρτήσεις, μονάδα για τις κακοποιημένες γυναίκες. Πλήρη στελέχωση του Κέντρου Υγείας Παιδιού και της μονάδας συμβουλευτικής ΑΜΕΑ που έχουμε στο Δήμο. Έργα αντιπυρικής προστασίας του
του βουνού του Ημιτού, του αισθητικού δάσους που έχουμε εμείς στον Ημιτό και χρηματοδότηση μελετών για άμεση ένταξη του βλητικού σταθμού είναι συνοικία της πόλης μας στο σχέδιο πόλης. Ολοκληρωμένος αντισυσμικός έλεγχος όλων των δημοσίων κτηρίων με ευθύνη του κράτους και της περιφέρειας. Αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας για να στεγαστούν κρίσιμες κοινωνικές δομές, όπως η δίχρονη προσχολική αγωγή που σήμερα στεγάζεται στα απαράδεκτα κοντέινερ. Νομοθετική πρωτοβουλία για την άμεση νομιμοποίηση, τακτοποίηση όλων των προσχολικών και σχολικών μονάδων. Σύγχρονα συνδυασμένα δημόσια και δωρεάν μαζικής μέσα μεταφοράς που να καλύπτουν τις ανάγκες της πόλης. Έχουμε τεράστιο τέτοιο πρόβλημα συγκοινωνιακό. Επανασχεδιασμός της γραμμής του ΙΛΠΑΠ. Τώρα θα τα εξηγήσουμε. Επανεκκίνηση τοπικής γραμμής 2023. Προκύπτει η ανάγκη για παράκαμψη Κεσαριανής και υπογειοποίηση αυτού του δρόμου μέσα από την Πανεπιστημίουπολη, γιατί δεχόμαστε το κύριο βάρος από την Αττική Οδό προς το κέντρο. Στους σχεδόν 3 μήνες που είμαστε στη διοίκηση, πραγματοποιήσαμε πλήθος επαφών προκειμένου να προωθήσουμε λύσεις στα αιτήματά μας. Συναντηθήκαμε με τον αναπληρωτή Υπουργό Ιστορικών, τον κύριο Λιβάνιο, όπου του θέσαμε το ζήτημα της χρηματοδότησης, αυτά που ανέφερα, των προσλήψεων, την ανάγκη να ενταχθούν στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων σοβαρές παρεμβάσεις στα σχολεία της πόλης που δεν είχαν ενταχθεί στο πρόγραμμα Τρίτης. Υπάρχουν έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από την περιφέρεια και τα οποία είναι σε εξέλιξη. Ορισμένα μάλιστα από αυτά έχουν δρομολογηθεί από τη δικιά μας Δημοτική Αρχή το 2015-2019 και ακόμα είναι στη φάση εξέλιξη, όπως είναι το κέντρο ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων, η αποχέτευση, η θεολόγου κτλ. Συναντηθήκαμε επίσης με τον Περιφερειάρχη κύριο Χαρδαλιά, όπου θέσαμε όλες τις προτεραιότητες και τα έργα που έχει ανάγκη η πόλη μας. Όπως είναι το βοηθητικό γήπεδο στο Κρητικόπουλο, η ενεργειακή αναβάθμιση στο πρώτο γυμνάσιο, ο βλητικός σταθμός, το ειδικό σχολείο, η λεωφόρο της Εθνικής Αντιστάσεως και Φορμίωνες που πρέπει να είναι σε απαράδεκτη κατάσταση τα πεζοδρόμια και πρέπει να φτιαχτούν, ασφαλτοστρώσεις, την παρακαμπτήριο, αυτό που σας είπαμε της Κεσαριανής και κυκλοφοριακή μελέτη που δεν υπάρχει από τις επιπτώσεις όλες αυτές. Και φυσικά το λέμε αυτό γιατί θέσαμε αυτό το ζήτημα, γιατί δεν είναι πρόβλημα δικό μας στενό. Εμείς το επομιζόμαστε το πρόβλημα, είναι συνολικό της Αττικής και εντάσσεται στα κυκλοφοριακά ζητήματα και τα μέτρα που πρέπει να πάρθουν. Και φυσικά το κυκλοφοριακό θα γίνει ακόμα πιο οξυμένο, γιατί είναι σε εξέλιξη τα έργα του μετρό που πρέπει να γίνει και τα οποία δημιουργούν καινούργια εμπόδια και δυσκολίες. Θέλουμε να δηλώσουμε και από αυτό το βήμα ότι θα διεκδικήσουμε μαζί με τους κατοίκους όλα όσα δικαιούμαστε. Θα σταθούμε στο πλευρό του και για αυτά που δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου, αλλά απασχολούν τα λαϊκά στρώματα της πόλης μας. Γι' αυτό και εισηγητικά ανέφερα τα μεγάλα ζητήματα, αυτά που απασχολούν όλο το λαό. Θα είμαστε αντιπολίτευση στην αντιλαϊκή πολιτική και όχι ακόμα ένας δυνάστης στα βάσανα που έχει. Από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε είμαστε σε καθημερινή επαφή μαζί με το λαό και τους φορείς. Έχουμε κάνει πλήθος συγκεντρώσεων στις γειτονιές, στις σκέψεις με τους φορείς. Θα είμαστε μαζί στους αγώνες και στις αγωνίες τους και κορυφώνουμε αυτή μας τη δραστηριότητα με τη συγκέντρωση, όπως είπα και στην αρχή, το Σάββατο στις 12 η ώρα που θα ξεκινήσουμε από την Πάνω Κεσαριανή και θα οδεύσουμε κατά μήκους της πόλης. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Είμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε. Μισό λεπτό, μόνο να πω ότι κοντά μας βρίσκονται και αντιδήμαρχοι και δημοτικοί σύμβουλοι της Κεσαριανής και νομίζω ότι μπορούμε να περάσουμε στις ερωτήσεις. Κυρία Φιντανίδου, από την Αμαρισία. Ναι, γεια σας. Ήθελα να μας πείτε ποιο ήταν το αποτέλεσμα της συνάντησης με τον κύριο Λιβάνιο, που του θίξατε πολύ σοβαρά θέματα και της χρηματοδότησης. Όλοι οι Δήμοι έχουν
Και με τις προσλήψεις επίσης όλοι, δεν υπάρχει δήμος στην Ελλάδα που να μην έχει τεράστιο πρόβλημα. Τι σας είπε, γιατί θα δούμε έτσι και που, αν και ξέρουμε πάνω κάτω, αλλά ναι. Φανταζόμαστε μάλλον. Και το δεύτερο ερώτημα αφορά το γήπεδο Μιχάλης Κρητικόπουλος. Ποια είναι τα σχέδιά σας? Υπήρχε μία σύμβαση με την ΠΑΕ Κηφισιάς, σωστά? Εσείς τι σκοπεύετε να κάνετε? Αυτό. Ευχαριστώ. Να απαντάω σε ερωτήσεις για να... συναντηθήκαμε με τον κύριο Λιβάνιο, αντιπροσωπεία, ήμουν εγώ και ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών και Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Πολιτικής. Θέσαμε αυτά τα ζητήματα, πράγματι έδειξε κατανόηση, αλλά αποτέλεσμα δεν είχαμε. Μας επανέλαβε ότι ήταν η κυβερνητική πολιτική για τα οικονομικά είναι αυτή. Είχαμε συζήτηση ότι αυτό δεν ανταποκρίνεται ούτε στις ανάγκες ούτε στις προτεραιότητες. Μας κατανόησε για την έλλειψη προσωπικού και ότι πράγματι δεν μπορεί να λύσει αυτά τα προβλήματα. Μάλιστα μας παρέμψε ότι αυτό είναι αρμοδιότητα της κυρίας Κεραμέως. Αλλά καμία άλλη απάντηση επί της ουσίας γύρω από αυτά τα θέματα. Ότι δηλαδή θα έχουμε κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό από αυτό που έχουμε ζήσει. Και δεν έχουμε αυταπάτες. Το λέω δεν έχουμε αυταπάτες γιατί αυτά τα θέματα τα θέσαμε και στα συνέδρια τόσο της ΠΕΔΑ, της Αττικής, εγώ είμαι και επικεφαλής και μίλησα για αυτά τα ζητήματα, όσο και στα ζητήματα και στην ΚΕΔΕ που μίλησε ο επικεφαλής μας ο κύριος Πολετίδης. Καμία απάντηση δεν πήραμε ούτε από τους αρμόδιους αλλά ούτε και από τις πλειοψηφίες, γιατί εκεί θέσαμε όχι τα προβλήματα, γιατί όλοι τα περιγράφουν τα προβλήματα, εκεί θέσαμε και την ανάγκη διεκδίκησης και κινητοποίησης των Δήμων για αυτά τα προβλήματα, που είναι ζωτικά, γιατί όλοι τα αναγνωρίζουν. Τη μόνη δέσμευση που πήραμε από τον κύριο Λιβάνιο είναι ότι είναι θετικό στο να μας εντάξει ένα πρόγραμμα που είχαμε για την σοβαρή αναμόρφωση των σχολείων στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Το είχαμε καταθέσει στο Τρίτσι, είχε κατεθεί στο Τρίτσι, αλλά επειδή ξέρετε πολύ καλά ότι το πρόγραμμα Τρίτσης έχει ολοκληρωθεί όσον αφορά τα οικονομικά δεδομένα εδώ και καιρό και τα προγράμματα, οι προτάσεις που έχουν καταθέσει οι Δήμοι βρίσκονται περίπου στο 40% των αρχικών προβλέψεων. Δεν υπάρχει περίπτωση, ούτε μας είπαν ότι θα ανοίξει τώρα κοντά καινούριο πρόγραμμα. Οπότε η δέσμευσή του ήταν αυτή ότι θα εξετάσει, γιατί από την εξέταση μέχρι την πραγματοποίηση νομίζω ότι όλοι έχουμε πείρα, υπάρχει μια απόσταση που μπορεί να είναι πολύ μεγάλη ή και να είναι και μικρή, να μην είναι τόσο μεγάλη. Αυτή ήταν οι απαντήσεις ουσιαστικές από τον κύριο Λιβάνιο. Τώρα επιμέρους ζητήματα που συζητήσαμε νομίζω ότι δεν είναι τα βασικά ζητήματα. Ναι, αυτά νομίζω είναι τα βασικά. Κοιτάξτε, όσον αφορά το δεύτερο ερώτημα σε σχέση με την Κηφισιά, η σύμβαση παραχώρησης λήγει στις τέλος Ιουνίου. Εμείς είχαμε εκφράσει τη θέλησή μας και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν έχουμε εξετάσει ακόμα, δεν έχουμε εξετάσει το ζήτημα, ούτε θα το εξετάσουμε στο επόμενο διάστημα και θα ενημερωθείτε για τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Εμείς θα το φέρουμε το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα το συζητήσουμε, ούτε κρυπτό, ούτε πίσω από τις κλειστές πόρτες θα πάρουμε αποφάσεις. Όμως δεν είναι η πρώτη προτεραιότητά μας, σήμερα είναι αυτή που σας ανέφερα και που ανέφερα στην εισηγητική μου ομιλία. Αυτό αποτελεί σήμερα προτεραιότητα για μας. Κύριε Γιωβάνου, από εφημερίες.gr. Δήμαρχε, σας πάρει στο υπόλοιπο σήμα. Δήμαρχε, θέλουμε να μας μιλήσετε. Δήμαρχε, θέλουμε να μας μιλήσετε για να μας πείτε το θέμα της καθαριότητας. Πώς τα είδατε πριν τη σύγκριση με την καινούργια θητεία, με τη δική σας την θέση, που γνωρίζετε και από προηγουμένως που ήσασταν και εσείς πάλι στην ίδια θέση του Δημάρχου. Αυτή τη διαφορά θέλουμε να μας πείτε. Πώς ήταν πριν, πώς βλέπετε τώρα.
Κοιτάξτε τώρα, πρέπει να πούμε το εξής, ότι υπάρχει πρόβλημα καθαριότητας, παρά τις προσπάθειες που έχουμε κάνει και τα βήματα που έχουμε κάνει σε σχέση με αυτό το Δήμο που παραλάβαμε. Και πρέπει να πούμε, το είπα και εισηγητικά, ότι το πρόβλημα αυτό υπάρχει παρά την τεράστια προσπάθεια που κάνουν οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα. Γιατί υπάρχει? Γιατί υπάρχουν προβλήματα όσον αφορά την ίδια την ποσότητα των εργαζόμενων. Υπάρχει πολύ μεγάλη έλλειψη των εργαζόμενων στον τομέα αυτό. Με δυσκολία καλύπτουμε τις ανάγκες της αποκομιδής. Δυσκολευόμαστε ορισμένες φορές για τα ζητήματα της ανακύκλωσης και δεν υπάρχουν εργαζόμενοι παρά το γεγονός ότι έχουμε τη θέληση να βάλουμε και το ζήτημα του πλησίματος των κάδων παρά το γεγονός ότι έχουμε μηχάνημα γι' αυτό. Ανακύκλωση. Τώρα πιάνουμε ένα θέμα, ένα μεγάλο κομμάτι. Θα σας πω μετά, να ολοκληρώσω αυτή τη σκέψη και να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Να καταλάβετε ότι η Κεσαριανή, όσον αφορά την καθημερινή καθαριότητα στη γειτονιά ολόκληρη, είναι χωρισμένη σε 17 τομείς. Υπάρχουν, τους καλύπτουμε καμιά μέρα δεν καλύπτονται όλοι οι τομείς. Δεν υπάρχει δηλαδή καθαριστής κάθε μέρα. Υπάρχουν ανάλογα την ημέρα, εδώ είναι και ο πρόεδρος των εργαζόμενων του Δήμου, από 4-5 έως 10 το πολύ τομείς να καλύπτουμε σε καθημερινή βάση. Δηλαδή καταλαβαίνετε, γι' αυτό ζητάμε επίμονα μόνιμο προσωπικό για την καθαριότητα. Προσωπικό που να μπορεί να ανταποκρίνεται στις ανάγκες και στις συνθήκες. Βεβαίως υπάρχουν και ελλείψεις στο μηχανολογικό εξοπλισμό. Ο στόλος, ένα κομμάτι του στόλου έχει προβλήματα. Τα χρέη τα οποία μας είχε αφήσει η Δημοτική Αρχή και προς η προηγούμενη Δημοτική Αρχή και προς τους κατασκευαστές είναι τέτοια που μας εμποδίζουν. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ο κύριος κατασκευαστής, μάλλον και μονοπόλιο είναι, των απορριμματοφόρων, είναι ο κύριος Καούσης επιχείρηση. Χρωστάγανε από το 2021 33.000 ευρώ. Και όταν χάλασε ένα χαλασμένο μάλλον απορριμματοφόρο που βρήκαμε, ήθελαμε να το φτιάξουμε, μας είπε ότι δεν μας δέχεται. Γιατί καταλαβαίνετε, οι επιχειρήσεις έτσι λειτουργούν. Και πρέπει σε αυτή τη στενότητα των οικονομικών δεδομένων να μπορέσουμε να αντικαταστήσουμε βλάβες, να αποκαταστήσουμε μηχανήματα, οχήματα για να μπορέσουμε όσον αφορά τον τομέα του μηχανολογικού εξοπλισμού να ανταποκριθούμε στις ανάγκες. Άρα λοιπόν εμείς λέμε ότι πράγματι δεν είναι η καθαριότητα της πόλης καλής, κάνουμε προσπάθειες με τα μέσα που έχουμε, αλλά κομβικό ρόλο θα παίξουν οι εργαζόμενοι, η ανάγκη δηλαδή να προσληφθούν εργαζόμενοι για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε σε αυτές τις συνθήκες. Τώρα, ανακύκλωση. Λέγαμε και προηγουμένως και βλέπουμε και όλοι μας, και εσείς το βλέπετε και το ζείτε, ότι έξω μπορούμε να πετάμε οποιοδήποτε, οπουδήποτε, σε όποιους κάδους. Οπότε προηγουμένως ότι είχατε δει χτες ή προχθές το στρώμα έξω από μπλε κάδο. Εντάξει, δεν έχουμε τους στοιχειώδεις τρόπους τουλάχιστον, να μην τι άλλο, αλλά να κάνετε κάτι εσείς ως Δήμος. Να δούμε. Καταρχήν το ζήτημα της ανακύκλωσης είναι μεγάλο. Και πρέπει να το δούμε στη βάση του. Ποιο είναι το πρόβλημα της ανακύκλωσης και όχι τα επιμέρους προβλήματα. Θα αναφερθώ και σε αυτό. Κάναμε κατηδίαν που κάνουμε αυτή την κουβέντα. Το πρόβλημα της ανακύκλωσης είναι ότι δεν υπάρχει ένα κεντρικό σχέδιο όσον αφορά την ανακύκλωση. Και το κεντρικό σχέδιο για την Αττική θα πρέπει να είναι σε επίπεδο Αττικής. Δεν μπορεί στην Αττική να το λύσει κανένας Δήμος από μόνος του. Άρα λοιπόν το πρόβλημα είναι η μεγάλη εικόνα. Ότι δεν υπάρχει σχέδιο, δεν υπάρχουν μέσα για την ανακύκλωση και δεν γίνονται ενέργειες τέτοιες κεντρικά και χρηματοδότηση δεν υπάρχει προκειμένου να προχωρήσει η ανακύκλωση που εμείς συμφωνούμε ότι πρέπει να γίνεται στην πηγή, η διαλογή, στην πηγή εννοώ. Έχουμε την εταιρεία την ΕΕΤΑ. Η ΕΕΤΑ η εταιρεία είναι, ξέρετε, το σκάνδαλο με την εξής έννοια. Και σε αυτήν την εταιρεία ποιος έχει την πλειοψηφία, την έχουν ιδιώτες. Οι οποίοι είναι υποχρεωμένοι
και κρατάνε μάλλον χρήματα και για το μπουκαλάκι αυτό το πλαστικό, πληρώνουμε για την ανακύκλωσή του. Ενώ είναι υποχρεωμένοι να τα χρήματα που εισπράττουν για αυτά έχουν μια εταιρεία η οποία δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες, δηλαδή και σε μπλε κάδο να μας δώσουν κάδος. Έχουμε ένα αυτοκίνητο που μας είχαν δώσει πριν 15 χρόνια, το οποίο έχει βλάβες συχνές, τούτη στιγμή έχει πάθει βλάβη και όχι μόνο δεν καλύπτει τις ανάγκες, τις βλάβες, αλλά εάν όταν ζητάμε αντικατάσταση, γιατί ένα απορριμματοφόρο, γιατί απορριμματοφόρο είναι 15 χρονών, καταλαβαίνετε οι βλάβες που βγάζει, εδώ ένα γιοταχή έχει κανείς, είναι πολλές. Άρα το ζήτημα της ανακύκλωσης καταρχήν είναι πρώτα απ' όλα πολιτικής. Και η πολιτική στην ανακύκλωση που υπάρχει δεν είναι ανάπτυξή της, αλλά κέρδος από την ανακύκλωση έχουν μονοπόλια που παίρνουν μέρος σε αυτή τη διαδικασία. Και γι' αυτό ανέφερα για το πρόστιμο και αντί να πάρθουν τέτοια μέτρα κεντρικά για την αύξηση της ανακύκλωσης, τι έχουμε πρόστιμο. Λέει αν δεν πιάσει τους στόχους που βάζουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα έρχεται και θα βάζουμε το πρόστιμο αυτό 20 ευρώ ανά τόνο ή που θα φτάσει μέχρι τα 55. Έχουμε λοιπόν μια τέτοια πολιτική. Υπάρχουν ζητήματα παιδείας βεβαίως. Πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια και εμείς την κάνουμε και θα την κάνουμε, να υπάρξει και η ανάλογη παιδεία για όλα τα ζήτημα. Αλλά δεν βάζουμε το κάρο μπροστά από τα λόγια. Έτσι, το καταλαβαίνετε. Ότι δεν βάζουμε το πρόβλημα της παιδείας ή την ατομική ευθύνη που θέλει η κυβέρνηση μπροστά από τη συλλογική ευθύνη, από αυτό που πρέπει να γίνει από το κράτος καταρχήν, συνολικά, από την περιφέρεια, να το βάλουμε μπροστά και να πούμε ότι αυτή είναι η ατομική ευθύνη, η πρώτη. Το λέω αυτό γιατί και σε άλλα ζητήματα και η κυβέρνηση και στα ζητήματα της πυροπροστασίας βάζει μπροστά το ζήτημα της ατομικής ευθύνης. Και ο κύριος Κικίλιας μας είχε καλέσει σε μία σύσκεψη για τα ζητήματα της πυροπροστασίας και αυτό που έβαζαν και ήταν σε πρώτη προτεραιότητα η ατομική ευθύνη. Λες και οι πυρκαγιές, η κατάσβεσή του είναι... Εκεί είναι το πρόβλημα και δεν είναι στην πρόληψη, δεν είναι στα μέσα που έχεις και στις δυνατότητες να κατασβέσει μια πυρκαγιά. Το λέω αυτό, το είπα σαν παράδειγμα αυτό γιατί είναι και αυτό ένα μεγάλο θέμα, αλλά το είπα σαν παράδειγμα για να εμείς έτσι το αντιλαμβανόμαστε. Έτσι. Και αυτό διεκδικούμε. Διεκδικούμε τα μέσα και φυσικά κάνουμε κάθε προσπάθεια προκειμένου να περάσει η αντίληψη ότι χρειάζεται ανακύκλωση, ο καθένας μας πώς μπορεί να συμβάλλει. Αναπλάσεις. Τι έχετε προγραμματίσει? Να δώσουμε το λόγο και σε κάποιους και σε άλλους συναδέλφους. Βεβαίως, κανένα πρόβλημα. Βεβαίως, Γιάννη, βεβαίως. Γιατί βλέπω ότι ανυπομονούν κιόλας να... Είμαστε, για όσους είμαστε και διαδικτυακά, γι' αυτό έχουμε και άλλα ερωτήματα, οπότε... Ακριβώς. Λοιπόν, είναι η κυρία Παναγιώτα Σούγια από Πύρα News, η οποία ρωτάει, και διαβάζω επιλέξει, πώς προτίθεστε κύριε Δήμαρχε να διεκδικήσετε ολόκληρη την προβλεπόμενη κρατική χρηματοδότηση της τοπικής αυτοδιοίκησης? Υπάρχουν σύμμαχοί σας δήμαρχοι με τους οποίους έχετε κοινή γραμμή στο ζήτημα αυτό? Και ποια είναι η στάση της ΚΕΔΕ? Ναι, ανέφερα αρκετά ζητήματα ότι εμείς διεκδικούμε ολόκληρη. Τουλάχιστον αυτή που προβλέπεται από τους νόμους. Και ανέφερα τους νόμους γιατί είναι μία βάση. Υπάρχουν ψηφισμένοι. Και λέμε ότι τουλάχιστον αυτή, γιατί τι έχουμε σαν πραγματικότητα? Ότι το 95% των φόρων στον κρατικό προϋπολογισμό τα πληρώνουν τα λαϊκά στρώματα, είτε με άμεσους είτε με έμεσους φόρους. Η δικιά μας η αντίληψη είναι ότι δεν πρέπει να υπάρχουν καν ανταποδοτικά τέλη. Και αυτά θα πρέπει να πληρώνανε, γιατί πληρώνουν τα λαϊκά στρώματα την φορολογία αυτή. Όμως, εδώ είμαστε πολύ πίσω από αυτή μας την αντίληψη. Ακόμα και οι νόμοι τους οποίους έχουν ψηφίσει δεν πληρώνουν αυτά τα χρήματα, γι' αυτό αναφέραμε αυτό το παράδειγμα. Όπως σας είπα, εμείς το θέμα αυτό το βάλαμε, είναι πρώτη προτεραιότητα, το βάλαμε παντού. Ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι όμως ανταποκρίνονται σήμερα?
είναι οι δημοτικές αρχές της λαϊκής συσπήρωσης. Δηλαδή, η Πάτρα που κάνει ενέργειες, είναι ο Δήμος της Πετρούπολης, είναι ο Δήμος του Χαϊδαριού, ο Δήμος του Τυρνάβου και της Ικαρίας, ναι. Οι οποίοι αναπτύσσουν αντίστοιχες δράσεις και φυσικά η επόμενη φάση είναι ο συντονισμός και συντονισμένες ενέργειες σε αυτή την κατεύθυνση. Δεν αποκλείουμε όμως κανέναν, γιατί μπαίνει πολλές φορές το ερώτημα γιατί μόνο εσείς. Εμείς δεν αποκλείουμε κανένα, γι' αυτό βάλαμε το θέμα αυτό και στο συνέδριο της ΠΕΔΑ και στο συνέδριο της ΚΕΔΕ. Και τέτοια απάντηση δεν πήραμε, ενώ θετική. Άρα, και δεν είναι ότι δεν το παραδέχονται ή δεν το δέχονται. Αν δείτε τις αναλύσεις τους, μιλάνε και με στοιχεία αναλυτικά για τα οικονομικά αυτά. Είναι τι στάση κρατάνε στην ουσία. Γιατί ο καθένας μας κρίνεται όχι μόνο αυτά που λέμε, αλλά και αυτά που κάνουμε. Και εμείς κάνουμε πράγματα προκειμένου να διεκδικήσουμε και φυσικά το αποτέλεσμα θα είναι ανάλογο με τις δυνάμεις που μπουν σε κίνηση. Και εμείς θέλουμε να βάλουμε δυνάμεις σε κίνηση, το λαό μας σε κίνηση, προκειμένου να διεκδικήσει αυτά που δικαιούται. Τίποτα λιγότερο. Νομίζω είχε γίνει κάποιο άλλο ερώτημα. Ναι. Ποιο ήταν το... Ήταν και η στάση της ΚΕΔΕ. Ναι. Λοιπόν, επόμενο ερώτημα, δύο ερωτήσεις. Είναι από τον κύριο Λαμπροπολίζο, από τη ΖΟ στο Τετράγωνο. Λέει, πρόκειται να υπάρξει μια κλιμάκωση των κινητοποιήσεων το επόμενο διάστημα. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση, για μετά τις 30 του μήνα δηλαδή. Και η δεύτερη, σε ό,τι αφορά στην πλατεία. Ο προηγούμενος δήμαρχος είπε ότι οι διορθώσεις που γίνονται μπορεί να πεντάξουν το έργο από το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης. Πώς το σχολιάζετε? Καταρχήν, νομίζω στην πρώτη ερώτηση απάντησα ότι θα έχουμε κλιμάκωση. Εμείς επιδιώκουμε κλιμάκωση, αυτό να γίνει σε συντονισμό και με άλλες κινήσεις. Θα ενημερωθείτε έγκαιρα για τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας και τι μορφή θα πάρει. Όσον αφορά για την πλατεία, να σχολιάσω 2-3 ζητήματα, γιατί πράγματι η ανακοίνωση του πρώην Δημάρχου δεν μας ξενίζει, γιατί είναι μια ανακοίνωση που έχει θράσος, γνωστό είναι, και ζητάει και τα ρέστα πολλές φορές. Να σας πω ορισμένα ζητήματα. Λέει, ζητάει έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο, λέει, γιατί κάναμε κάποιες αλλαγές. Μάλιστα. Να το απαντήσουμε. Τη μελέτη της πλατείας την πέρασε από κανένα Δημοτικό Συμβούλιο? Τη μελέτη της πλατείας το Δημοτικό Συμβούλιο και οι κάτοικοι ενημερώθηκαν. Και παρά το γεγονός ότι στην ενημέρωση αυτή εμείς ζητήσαμε να γίνει Δημοτικό Συμβούλιο για να καθορίσει το Δημοτικό Συμβούλιο τι ακριβώς θα γίνει, ποτέ δεν έγινε αυτό. Ούτε καν η τεχνική υπηρεσία ολόκληρη δεν ενημερώθηκε, υπέγραψε τη μελέτη, γιατί της βάλαν το μαχαίρι στο λαιμό ότι αν δεν φτιαχτεί αυτή η μελέτη τώρα, δεν υπογραφεί, θα χάσουμε το έργο. Το δεύτερο, στο τέλος Φλεβάρι, στην ειδική συνεδρία που κάνει το Δημοτικό Συμβούλιο για την λογοδοσία, αυτό την καινούρια μορφή, με πρωτοβουλία δικιά μας της Δημοτικής Αρχής, βάλαμε το θέμα ενημέρωση για την πλατεία. Και εκεί επισημάναμε, σε αυτή τη συνεδρίαση, παρουσία του κ. Βοσκόπουλου και της παράταξής του, τα σοβαρά προβλήματα και ελλείψεις που είχε η μελέτη της πλατείας, η οποία δημοπρατήθηκε από τον ίδιο. Ποια είχε? Να πω ορισμένα, εδώ είναι και η Αντιδήμαρχος των Τεχνικών Υπηρεσιών, για περισσότερες λεπτομέρειες αν χρειαστεί, να πει. Παραδείγματος χάρη, δεν υπήρχαν γιώσεις στα στέγαστρα, μεταλλικά στέγαστρα χωρίς γιώσεις. Δεν υπήρχε πρόβλεψη για αντικατάσταση του παλιού αγωγού ακαθάρτων, το οποίο... Καλά το είπα, το ομβρίο. Όχι ομβρίων, ακαθάρτων, το οποίο ήταν πύληνος και το οποίο, καταλαβαίνετε, σπάει, έχει προβλήματα. Δεν προβλεπόταν στη μελέτη. Και το οποίο φυσικά έπρεπε να το αλλάξουμε. Δεν έγινε καμία συζήτηση
με τους καταστηματάρχες, όταν το στέγαστρο για τους χώρους που παραχωρούμε είναι από πάνελ. Αυτό είναι και αρχιτεκτονική αντίληψη, βεβαίως, ο καθένας έχει την αντίληψη. Και η πρόταση και των καταστηματαρχών, γιατί εκεί θα κάθεται ο κόσμος το καλοκαίρι, να βάλουμε στέγαστρα ανοιγόμενα για να μπορούν πώς το λένε, να υπάρχει αερισμούς το καλοκαίρι, όταν έχει 40 το βράδυ, δεν έχει στέγαστρο από πάνω. Είναι κατανοητά πράγματα. Αυτά τα εξηγήσαμε. Και άλλες ελλείψεις και παραλήψεις. Δεν υπήρχε μελέτη εφαρμογής. Δεν έχουν προβλεφτεί και άλλα πράγματα και τα ενημερώσαμε το Δημοτικό Συμβούλιο για αυτά. Βεβαίως, να κάνουμε σοβαρές αλλαγές στη μελέτη δεν μπορούμε. Ούτε και τώρα κάνουμε, οριακές είναι οι αλλαγές για να εξυπηρετήσουμε μια κατάσταση. Δεν κάνουμε σοβαρές αλλαγές στη μελέτη. Γιατί το λέω δεν κάνουμε σοβαρές αλλαγές? Γιατί δεν μπορούμε. Παρά το γεγονός ότι ξέρουμε ότι η εφαρμογή αυτής της μελέτης θα δημιουργήσει τεράστια προβλήματα συγκοινωνίας. Γιατί σε 2 τετράγωνες της Κεσαριανής, στο κέντρο της πόλης, οι 3 λωρίδες γίνονται 1. Και καταλαβαίνετε, 1 στάση να υπάρχει, είτε του λεωφορείου είτε κάποιος να κατεβάσει έναν εκεί στην πλατεία, πίσω θα δημιουργηθεί μποτιλιάρισμα. Ήδη υπάρχει μποτιλιάρισμα τώρα. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Γιατί είναι μια δημοπρατημένη μελέτη. Βεβαίως, για το ήθος και το ύφος δεν θέλω να πω, είναι γνωστό. Αυτός ο συστημικός αντικομμουνισμός του τον έχουμε ζήσει 4 χρόνια που κάνει. Αναπαράγει δηλαδή τον πιο μαύρο αντικομμουνισμό όταν βρίσκεται σε δύσκολη θέση, δημιουργεί απειλές ή οτιδήποτε άλλο. Εδώ είμαστε, θα τα συζητήσουμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο και ανοιχτά στο λαό της πόλης. Εξάλλου αυτή τη συμπεριφορά του ο λαός της πόλης την καταδίκασε στις προηγούμενες εκλογές. Παρά την ευρεία στήριξη που είχε το ψηφοδέλτιό του. Άρα λοιπόν, ο κύριος Βοσκόπουλος μην ξύνεται. Έχουμε πολλά να πούμε και θα τα πούμε. Δεν ξέρω αν Μαρία θες να συμπληρώσει κάτι για το μνημείο. Το μνημείο στην προσωπική του μελέτη και του κύκλου του, γιατί δεν υπήρχε απόφαση, το πήγε στην άλλη πλατεία από την κεντρική πλατεία. Αυτό εφέραμε. Δεν είχε πάρει την άδεια του καλλιτέχνη που φιλοτέχνησε το μνημείο. Ξέρετε, σε αυτά υπάρχει άδεια. Μας ήρθε ο καλλιτέχνης με το εικαστικό επιμελητήριο, μαζί αντιπροσωπεία, μας ζήτησε να μην το μεταφέρουμε και υπάρχει σχετική αλληλογραφία με τεχνική υπηρεσία έγγραφα. Υπάρχει έγγραφη σχετική αλληλογραφία που μας ζητάει να μην το μεταφέρουμε από την κεντρική πλατεία. Ξέρετε πολύ καλά ότι χωρίς την άδεια του καλλιτέχνη δεν μπορείς να βάλεις οπουδήποτε ένα έργο του. Δεν είναι τωρινό φαινόμενο. Τέλος πάντων λέμε, θα τα απαντήσουμε και αλλού και στο Δημοτικό Συμβούλιο, όλα αυτά και ο λαός της πόλης μας τα ξέρει τη συμπεριφορά όλων και θα μας κρίνει και μας κρίνει καθημερινά. Κάποια άλλη ερώτηση προέκυψε μήπως? Να κάνω μια παρέμβαση. Κυρία Γιωβάνου, κάτι θέλατε? Θα μιλήσεις? Μιλήσατε για το κοινωνικό έργο, για την κοινωνία, τη δοκιμαζόμενη κτλ. Το ερώτημά μου είναι, μάλλον είναι σύνθετο, ποιες κοινωνικές δομές έχει ο Δήμος, πώς τις χρηματοδοτεί ή πώς τις στηρίζει, τι δράσεις υπάρχουν ή τι δράσεις προγραμματίζει να κάνει και ειδικά σε πολύ ευαίσθητα θέματα όπως είναι η έμφυλη βία, η βία κατά των γυναικών, ο σχολικός εκφοβισμός, όπου κατά την άποψή μου υπάρχει έλλειμμα γνώσης και διαπαιδαγώγησης γονέων και όχι παιδιών, έλλειμμα δασκάλων, έλλειμμα θέληση δασκάλων να μπλέξουν στο ζήτημα για να δώσουν, και φυσικά τη διατροφή. Τη διατροφή των ευάλωτων ομάδων, των αστέγων, γιατί έχουμε ένα νέο φαινόμενο, η χώρα ευημερεί, αλλά οι άστεγοι πλέον
αρχίζουν και αυξάνονται γιατί δεν μπορούν να προσαρμοστούν στα καινούργια. Εντάξει, βάλατε με την παρέμβασή σας πολλά ζητήματα και σύνθετα. Συνοπτικά πείτε. Συνοπτικά βέβαια. Εδώ είναι και η Αντιδήμαρχος η κυρία Γεωργοπούλου Κοινωνικών Υπηρεσιών που έχει όλο αυτό το τομέα, θα βοηθήσει με λεπτομέρειες αν χρειαστεί. Το είπα σύνθετο γιατί το πρώτο θέμα είναι, το πρώτο ερώτημα, ποιανού είναι η ευθύνη για τις κοινωνικές δομές. Ποιανού πρέπει να είναι ευθύνη. Πρέπει να είναι των Δήμων ή πρέπει να είναι του κεντρικού κράτους. Για όλες. Για όλα αυτά τα ερωτήματα που βάλατε, εμείς λέμε ότι την ευθύνη για την κοινωνική πολιτική, για όλες τις κοινωνικές δομές, πρέπει να είναι ευθύνη του κεντρικού κράτους. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε μία μείωση σε αυτό το τομέα του κεντρικού κράτους και όσον αφορά τα χρήματα και όσον αφορά τις δομές και όσον αφορά την παρέμβαση. Γιατί είναι ένα πολύπλοκο θέμα. Ήδη βάλετε 3-4 ζητήματα τα οποία θέλουν ανάλογη υποστήριξη. Τι κάνουν οι Δήμοι? Δίνουν στους Δήμους αρμοδιότητες χωρίς τα αναγκαία και πόρους και μέσα και επιστημονικό και προσπαθούν οι Δήμοι να ανταποκριθούν στοιχειωδώς σε αυτές τις ανάγκες. Και εμείς αυτή την προσπάθεια κάνουμε. Έχουμε κοινωνικές δομές με ελλείψεις προσωπικού. Έχουμε κοινωνικό συσίτιο όσον αφορά τους τελείως άπορους. Έχουμε ορισμένες κοινωνικές δομές που προσπαθούμε να δούμε όλα αυτά τα προβλήματα, πώς θα τα αντιμετωπίσουμε. Βάζουμε εδώ το ζήτημα της βίας και είπα και εγώ στη συνέντευξη ότι χρειάζονται να δούμε και δομές. Και πώς δηλαδή θα προστατεύσεις. Και το ζήτημα βεβαίως της βίας επίσης είναι μια ολόκληρη συζήτηση. Γιατί υπάρχει τόση βία? Ποια είναι η αιτία, το βασικό ζήτημα? Και το βασικό ζήτημα είναι οι συνθήκες που ζουν ο κόσμος. Η πίεση που υπάρχει, η ανεργία, ότι δεν μπορεί να βγάλει το μήνα και αυτούς που εργάζεται πλέον, όχι μόνο ο άνεργος. Γιατί οι συνθήκες δημιουργούνται γύρω από αυτά τα θέματα. Θέλω να πω δηλαδή ότι είναι οι εξαρτήσεις με τα ναρκωτικά, που εμείς είχαμε πάρει επίσης πρωτοβουλία την προηγούμενη δημοτική περίοδο και θα ξαναπάρουμε πρωτοβουλία μαζί με το ΚΕΘΕΑ για να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Έχουμε δηλαδή πολλαπλά φαινόμενα που εμείς προσπαθούμε σαν Δήμος να συμβάλλουμε σε αυτά, χωρίς να είναι, θεωρούμε, η δικιά μας η αποκλειστική ευθύνη γύρω από αυτά τα θέματα. Δεν ξέρω κανένα αν θέλεις να πεις τίποτα πιο αναλυτικά γύρω από αυτά τα ζητήματα. Μπορώ να επιγραμματικά μόνο, επειδή ρωτήσατε τι κοινωνικές δομές. Μόνο επιγραμματικά, μόνο. Δεν είναι η ωραία. Αναφορικά, εμείς μεθοδολογικά, ας το πω έτσι, χωρίζουμε σε 5 μεγάλες κατηγορίες. Πρώτη κατηγορία αφορά τον έφηβο, που εκεί δεν είναι κατασταλτικός ο βασικός χαρακτήρας, πρέπει να είναι προληπτικός. Επομένως, στοχευμένο σχέδιο στον πολιτισμό, στον αθλητισμό. Εξαρτάται με το γενικό σκεπτικό της τοποθέτησης μας σήμερα. Δεύτερον, το ζήτημα με την κακοποίηση των γυναικών. Ήδη πρέπει να προχωρήσουμε σε μια σειρά από επαφή με κρίσιμες δομές. Γνωρίζετε ότι συνολικότερα στην Αττική υπάρχουν μόνο 2 δομές υποδοχής κακοποιημένων γυναικών. Τα περισσότερα αστυνομικά τμήματα δεν έχουν καν γραφείο κακοποιημένων γυναικών. Πάμε μεθοδολογικά, δομώντας έτσι την κοινωνική υπηρεσία, ώστε να αγγίξουμε και να φτάσουμε μέσα εκεί. Λέω γιατί είναι πιο σύνθετο το πράγμα. Τρίτον, υπάρχουν αυτές καθ' αυτές οι κοινωνικές δομές που λέμε, τις οποίες παρεμπιπτόντως στήσαμε το 2017 στην Κεσαριανή, δίνοντας τη δυνατότητα σήμερα να μιλάμε για διπλάσιο προσωπικό σε κοινωνικούς λειτουργούς τουλάχιστον και θα επιδιώξουμε το επόμενο διάστημα να δώσουμε μαζί τη μάχη της μονιμοποίησής τους. Γιατί είναι άνθρωποι που διαρκώς οι κοινωνικές μας δομές είναι συσίτιο, παντοπολείο, φαρμακείο και προσπαθούμε να στήσουμε στα πόδια του μία δομή στην οποία είχαμε προβληματισμούς και από ό,τι φαίνεται ορθώς, αυτό το κοινωνικό οδοντιατρίου, το οποίο δεν είχε τα μέσα και τα εργαλεία για να μπορέσει να λειτουργήσει, στρέφοντας το κατά βάση με τους συναδέλφους εδώ από που είναι κοινωνικά
είναι σε ευαίσθητες δομές όπως είναι η παιδική σταθμή και η κοινωνική υπηρεσία, για να αγκαλιάσουμε την τρίτη ηλικία και τα παιδιά που έχουν προτεραιοποιηθεί σε αυτό. Υπάρχει ο άξονας ΑΜΕΑ, έχουμε τη συμβουλευτική ΑΜΕΑ που αυτή τη στιγμή λειτουργεί χωρίς το κατάλληλο προσωπικό, που εννοούμε πολύ συγκεκριμένες ειδικότητες, οι οποίες δεν υπάρχουν καν στα οργανογράμματα των Δήμων όπως πρέπει. Και τέλος, θέλει ιδιαίτερη προσοχή μία προσπάθεια που γίνεται συστηματικά να μεταφερθεί η ευθύνη της υγειονομικής περίθαλψης του πληθυσμού σε πρωτοβάθμιο τουλάχιστον βαθμό στην ευθύνη του Δήμου. Το οποίο είναι εγκληματικό, επί της ουσίας, καταλαβαίνετε, σημαίνει κατηγοριοποίηση. Ο φτωχός Δήμος θα έχει φτωχούς, οι οποίοι δεν θα μπορούν να έχουν ούτε την πρόσβαση, δεν συζητάμε για τα απογευματινά ιατρία και τέτοια, αλλά για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, καθότι εδώ και 10 χρόνια στην Κεσαριανή έχει κλείσει η μοναδική και πρώτη δομή που είχαμε. Τώρα πρέπει να δώσουμε μία, πώς το λένε, μάχη μαζί για το κέντρο υγείας παιδιού, το αναπτυξιακό κέντρο, το οποίο είχε στηθεί από τη δεκαετία του 80 και πρωτοπόρο επί Παναγιώτη Μακρύ. Ερώτηση άλλη, ενδεχομένως από κάποιον εκπρόσωπο των μαζικών φορέων που είναι εδώ. Όχι. Δήμαρχε, έχετε να πείτε κάτι? Ναι. Σας ευχαριστούμε καταρχήν. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και τις ερωτήσεις σας. Μας δόθηκε η δυνατότητα να επικοινωνήσουμε το στόχο μας, τι θέλουμε να αναδείξουμε τα προβλήματα. Θα είμαστε πάντα στη διάθεσή σας για ό,τι θέλετε. Θέλω να ευχαριστήσω την παρουσία των μαζικών φορέων και να πω ότι στη δικιά μας Δημοτική Αρχή ο Δήμος είναι το σπίτι του λαού, είναι το σπίτι των φορέων. Στην προηγούμενη περίοδο όποτε ερχόταν να συναντήσουν τη Δημοτική Αρχή υπήρχε και αστυνομία απ' έξω. Μαζί λοιπόν θα διεκδικήσουμε αυτά που δικαιούται ο λαός, αυτά που έχει ανάγκη ο λαός, μαζί. Και αυτή είναι η δύναμή μας. Είναι η δύναμη του λαού, είναι οργανωμένη δύναμη μέσα από τους μαζικούς φορείς. Σας ευχαριστούμε και πάλι, να είστε καλά.